Έλληνες αθλητές και αντιπροσωπείες από όλες τις πόλεις κράτη και τις αποικίες, από τα παράλια της Μεσογείου και του Εύξενου Πόντου, έρχονταν κάθε 4 χρόνια στην Ολυμπία για να συμμετάσχουν στα Ολύμπια, τους πιο φημισμένους αγώνες του αρχαίου ελληνικού κόσμου, που γίνονταν προς τιμή του Δία. Γιατί ειδικά αυτός ο τόπος προσέλαβε ιδιαίτερη σημασία και προσήλκησε το ενδιαφέρον πολλών και διαφορετικών ομάδων ανθρώπων τόσο κατά την αρχαιότητα όσο και στη σύγχρονη εποχή? Στη Δυτική Πελοπόννησο, σε έναν ανέφορο τόπο, ένα άλσος, ανάμεσα σε 2 ποτάμια, στον Αλφιό και τον παραπόταμό του τον Κλαδαίο και κάτω από τον ιερό λόφο Κρόνιο, αναπτύχθηκε το ιερό της Ολυμπίας. Το αγαπημένο ποτάμι του Δία, ο Αλφιός. Το δεσμό της Ολυμπίας με τη Δύση εκφράζει ο παράφορος έρωτας του ποτάμιου θεού Αλφιού για την νύμφια Ρέθουσα, η οποία αποκρούοντάς τον διέφυγε στη Σικελία και μεταμορφώθηκε σε πηγή. Ο Αλφιός όμως την ακολούθησε, περνώντας μέσα από τη θάλασσα και ένωσε τα νερά του με τα νερά της πηγής. Ο Αλφιός και ο Κλαδαίος έδιναν ζωή στον τόπο. Κάποτε, ο τόπος αυτός έσφιζε από ζωή. Ωστόσο, η γη με τη σεισμικότητά της, αλλά και οι συγκρούσεις μεταξύ ανθρώπινων κοινωνιών επέφεραν μεγάλες αλλαγές και φθορές. Κάποτε και τον οριστικό μαρασμό. Οι πλημμύρες του ποταμού Αλφιού κάλυψαν σιγά σιγά με 7 μέτρα λάσπη όσα είχαν απομείνει. Η πρώτη ιερή χώρη της Ολυμπίας, στην Ιερά Άλτη, στο Ιερό Άλσος στους πρόποδες του Κρονίου Λόφου, ήταν αφιερωμένη σε γυναικείες θεότητες. Στη θεά της γονιμότητας, στη Γη Μητέρα, στη Δήμητρα, στην Ήρα, την Ηλίθια, την ουρανία Αφροδίτη, τη μητέρα των θεών Ρέα, την Κιβέλη, αρχαίγονες λατρείες και μύθοι, ειδόλια. Θεμέλια ψιδωτών κτισμάτων από προϊστορικές εποχές. Επικρατέστερη όλων στην αρχαϊκή εποχή η λατρεία της Ήρας, της Ήρας Ολυμπίας. Αυτό το επίθετο της Ήρας, Ολυμπία, έχει επικρατήσει ως τοπονύμιο του χώρου έως σήμερα. Ο ναός της Ήρας, το πρώτο μνημιακό οικοδόμημα που χτίστηκε στην Άλτη. Είναι ένας από τους αρχαιότερους ελληνικούς ναούς με ιδιαίτερη μακρόσθενη κάτωψη. Μπροστά στην είσοδο του ναού υπάρχει ο βωμός της θεάς, όπου σήμερα γίνεται η τελετή της αφής της Ολυμπιακής φλόγας, κάτι που δεν γινόταν στην αρχαιότητα. Οι αρχικοί ξύλινοι εξωτερικοί κύονες του ναού αντικαταστάθηκαν σταδιακά με λίθινους, από την αρχαϊκή έως και τη ρωμαϊκή εποχή. Έτσι, μας παρουσιάζουν την εξέλιξη του δωρικού κύωνα και οικειονοκράνου. Κάθε 4 χρόνια, επιφανείς ηλίες γυναίκες τοποθετούσαν στο λατρευτικό άγαλμα της θεάς ένα νέο πέπλο και οργάνωναν τα ιερέα, αγώνες δρόμου για νέες κοπέλες που έτρεχαν φορώντας κοντά ρούχα, φαινομυρίδες. Στους κύονες διακρίνουμε τα αποτυπώματα όπου οι νικήτρες των αγώνων αναρτούσαν ζωγραφισμένες εικόνες τους. Στο ναό φυλάσσονταν οι κότινοι, στεφάνια από αγριελιά, με τα οποία στεφάνωναν τους Ολυμπιονίκες. Εδώ φύλασαν τον δίσκο, όπου ήταν γραμμένη βουστροφιδών η ιερή εκεχηρία, η ξύλινη λάρνακα του τύραννου της Κορίνθου Κυψέλου. Στην κορφή του ανατολικού αετώματος υπήρχε ένα μεγάλο δισκόμορφο ακρωτήριο με πολύχρωμη διακόσμηση. Στο ναό της Ήρας, που λειτουργούσε και ως μουσείο, βρέθηκε και ο Ερμής του Πραξιτέλη, πεσμένος κάτω από το βάθρο του μετά από ένα σεισμό. Διατηρήθηκε σε πολύ καλή κατάσταση, σκεπασμένος από τις ομές πλίνθους των τοίχων.
Νότια από το ναό της Ήρας χτίστηκε τον 5ο αιώνα μετά τους Περσικούς πολέμους ο ναός του Διός. Η λατρεία του Δία επικράτησε στον ιερό χώρο όταν οι Ηλίοι έφτασαν στην περιοχή και ίδρυσαν το κράτος τους, συγκρουόμενοι με τους Πισάτες, τους παλαιότερους κατοίκους. Επίσης, θεσπίστηκε η Ιερή Εκεχηρία, που ήταν σεβαστή από όλους τους Έλληνες. Κατά τη διάρκεια των Ολυμπιακών Αγώνων, όποιος περνούσε τα όρια της Ηλίας έπρεπε να καταθέσει τα όπλα. Ο ναός του Δία είναι ο μεγαλύτερος της Πελοποννήσου, κανόνας της δωρικής νοοδομίας και ο πιο μεγαλοπρεπής ναός του ιερού χώρου της Ολυμπίας. Υπήρχε και ο βωμός του Δία, που είχε σχηματιστεί από τη στάχτη των θυσιών που γίνονταν προς τιμή του Θεού. Στο χώρο έχει βρεθεί πλήθος χάλκινων αφιερωμάτων. Γενικότερα, το ιερό της Ολυμπίας απέκτησε πολλά αναθήματα, αφιερώματα στον Δία, καθώς και μεγάλη ακμή και φήμη. Διακρίθηκε και ως μαντίο του Διός. Όπως και για το ναό της Ήρας, χρησιμοποιήθηκε ο ντόπιος κονχιλιάτης λίθος με επίχρησμα μαρμαροκονιάματος για να δίνει την εντύπωση του μαρμάρου. Μεταξύ όλων των επιβλητικών στοιχείων του ναού ξεχωρίζουν οι γλυπτές συνθέσεις των αετωμάτων που έγιναν από νησιώτικο μάρμαρο. Ο Πέλοπας ήρθε από την Ανατολή για να διεκδικήσει ως γυναίκα του την Υποδάμια, την κόρη του βασιλιά. Η Υποδάμια θα παντρευόταν αυτόν που θα νικούσε τον πατέρα της στον Ινόμαο σε αρματοδρομία. Κεντρική μορφή στο ανατολικό αέτωμα, ο Δίας, μεταξύ των δύο αντιπάλων, ως κριτής του αγώνα. Δεξιά του, ο Ινόμαος με τη γυναίκα του, που αγωνιά. Αριστερά του, ο Πέλοπας, πανέτοιμος για την αναμέτρηση, και δίπλα του η μέλουσα σύζυγός του, η Υποδάμια, που ήδη φορά το πέπλο του γάμου. Δίπλα της το τέθρυπο του Πέλοπα. Από την άλλη πλευρά, το τέθρυπο του βασιλιά και ο Ηνίοχος Μυρτήλος, που δωροδοκήθηκε από τον Πέλοπα και αντικατέστησε τις μεταλλικές σφήνες του άρματος του Ινόμαου με κέρινες. Σύμφωνα με το μύθο, ο Πέλοπας σκότωσε το Μυρτήλο και αυτός με τη σειρά του πεθαίνοντας καταράστηκε τον Πέλοπα και τη γενιά του, η γνωστή κατάρα των Ατριδών. Το κακό αυτό γνωρίζει ο Γερομάντης. Στα δύο άκρα του αετώματος, ο ποταμός Αλφιός και ο Κλαδαίος. Το δυτικό αέτωμα αναπαριστά σκηνές συμπλοκής λαπιθών και κεντάβρων από τη μυθική κενταυρομαχία, θέμα αγαπητό τον 5ο αιώνα γιατί συμβολίζει τη νίκη των Ελλήνων ενάντια στους Πέρσες, τη νίκη του πολιτισμού ενάντια στις ενστικτώδεις άλογες δυνάμεις. Κεντρική μορφή, ο Απόλλωνας. Με απλωμένο το χέρι του επιβάλλει την τάξη και την ευνομία, προστατεύοντας τους ανθρώπους ενάντια στις βίες δυνάμεις των κεντάβρων. Στις 12 μετώπες του ναού παριστάνονταν οι 12 άθλοι του Ηρακλή. Τμήματα των μετωπών βρίσκονται στο Μουσείο του Λούβρου και έχουν αντικατασταθεί εδώ από γύψινα αντίγραφα. Μέσα στο ναό βρισκόταν το χρυσελεφάντινο άγαλμα του Δία, ένα από τα 7 θαύματα του αρχαίου κόσμου. Το δημιούργησε ο Φιδίας, τουλάχιστον 20 χρόνια μετά την αποπεράτωση του ναού. Για την κατασκευή του χτίστηκε ειδικός χώρος, το εργαστήριο του Φιδία,
που είχε το ίδιο μέγεθος και τον ίδιο προσανατολισμό με το σικό του ναού. Για τη μορφή του αγάλματος έχουμε πληροφορίες από τη λεπτομερή περιγραφή του Παυσανία, από παραστάσεις του σε νομίσματα και από τα καλούπια και τα εργαλεία που βρέθηκαν στο εργαστήρι του Φιδία. Εδώ βρέθηκε και το προσωπικό του κύπελο. Στα βυζαντινά χρόνια, το άγαλμα μεταφέρθηκε στην Κωνσταντινούπολη, όπου κάηκε σε πυρκαγιά το 475 μετά Χριστόν. Το εργαστήριο του Φιδία, όπως και οι περισσότεροι ναοί στο χώρο, είχαν χτιστεί με τον ντόπιο κονχιλιάτη λίθο. Τα κοχύλια είναι και σήμερα εμφανή. Στα βυζαντινά χρόνια μετατράπηκε σε χριστιανική βασιλική. Μπροστά από το ναό του Διός, μεταξύ πολλών αφιερωμάτων, δέσποζε η νίκη του Παιωνίου. Αφιερώθηκε από τους Μεσσηνίους και τους Ναυπακτίους μετά από νίκη τους κατά των Σπαρτιατών. Ο χώρος της Ολυμπίας δεν έμεινε αναλύωτος με την πάροδο των αιώνων. Στην αρχή, ο ιερός και κοσμικός χώρος αναπτύχθηκε ενιαία γύρω από τον κρόνιο λόφο, καλύπτοντας την Ιερή Άλτη, με την οποία συνδεόταν άμεσα και το στάδιο. Αργότερα, στοές και περίβολος διαχώρισαν τον κοσμικό χώρο από τον ιερό. Έτσι και το στάδιο βρέθηκε έξω από τον ιερό χώρο. Στους ελληνιστικούς και ρωμαϊκούς χρόνους χτίστηκαν πολλά κοσμικά κτίρια, καθώς η συμμετοχή στους αθλητικούς αγώνες ήταν διεθνής. Μέσα στον ιερό χώρο της Άλτης βρίσκονταν η έδρα των Βρυτάνεων, το Πριτανείο. Εδώ έκαιγε και η άσβεστη φλόγα της εστίας. Εδώ γίνονταν και οι συναισθιάσεις προς τιμή των Ολυμπιονικών. Το Φιλιππείο αναστηλώνεται σήμερα από το Γερμανικό Αρχαιολογικό Ινστιτούτο. Χτίστηκε από τον Φίλιππο το Δεύτερο και ολοκληρώθηκε από τον Αλέξανδρο. Σε βάθρο ήταν στημένα 5 χρυσελεφάντινα αγάλματα που απεικόνιζαν μέλη της οικογένειας τους. Ήταν το μοναδικό κυκλικό κτίριο στο χώρο. Το νυμφαίο, σημαντικό ρωμαϊκό ιδρευτικό έργο για το ιερό, χτίστηκε από τον Ηρώδη τον Αττικό. Ως ιέρια της Δήμητρας, η γυναίκα του Ρίγυλα αφιέρωσε στον Δία μεγάλο μαρμάρινο άγαλμα ταύρου που σήμερα βρίσκεται στο μουσείο μαζί με τα άλλα αγάλματα που κοσμούσαν το κτίριο. Το Μητρό, μικρός δωρικός ναός, αφιερωμένος στη λατρεία της μητέρας των θεών Ρέας ή Κιβέλης. Πίσω του διακρίνονται οι θησαυροί. Μικρά ναόσχημα κτίρια, μέσα στα οποία φυλάσσονταν πολύτιμα αφιερώματα πόλεων, κυρίως της Μεγάλης Ελλάδας, προς το ιερό. Ο θησαυρός των Μεγαρέων, ο θησαυρός των Γελώων. Λίθινα βάθρα πάνω στα οποία ήταν στημένοι οι ζάνες, αγάλματα του Δία που παραβάτες των κανονισμών των αγώνων υποχρεώθηκαν να στήσουν. Από την κρυπτή που ένωνε τον ιερό χώρο της Άλτης με το στάδιο, οι αθλητές έμπαιναν στον αθλητικό χώρο. Το στάδιο είχε χωρητικότητα 45.000 θεατών, οι οποίοι κάθονταν πάνω στο χώμα. Βλέπουμε την αφετηρία.
Υπήρχε η εξέδρα των Ελλανοδικών, Κρητών. Απέναντί της, ο βωμός της Δήμητρας Χαμήνης. Εκεί καθόταν η ιέρια της Δήμητρας, που ήταν η μόνη γυναίκα που επιτρεπόταν να παρακολουθεί τους αγώνες. Στο χώρο του σταδίου, πολλές χάλκινες ασπίδες και πανοπλίες ήταν τοποθετημένες σε απλά ξύλινα τρόπαια ως αφιερώματα στο ιερό. Κατά τις ανασκαφές βρέθηκαν μέσα σε πηγάδια, όπου είχαν απορριφθεί σε εποχές αναδιοργάνωσης του χώρου. Σήμερα αποτελούν τη μεγαλύτερη συλλογή αρχαίου οπλισμού. Κράνη, πανοπλίες, κνημίδες, ένας πολιορκητικός κρυός. Ένα από τα κράνη που βρέθηκαν είναι του Μιλτιάδη. Νότια του σταδίου υπήρχε ο υπόδρομος για τους δημοφιλείς αγώνες των αρματοδρομιών, ο οποίος όμως δεν έχει διασωθεί. Σε αγγεία βλέπουμε αναπαραστάσεις διαφόρων αγωνισμάτων. Αρματοδρομία, δισκοβολία, άλμα εις μήκος με λίθινους αλτήρες, ο μεγάλος λίθος του αθλητή Βίβωνα, τον οποίο σήκωσε πάνω από το κεφάλι του. Το στάδιο αποσυνδέθηκε από τον ιερό χώρο με τη στοά της Ιχούς. Ακολουθούσε η νότιο-ανατολική και νότια στοά. Εκτός του ιερού της Άλτης βρίσκονταν το γυμνάσιο, 2ος αιώνας π.Χ., όπου οι αθλητές προπονούνταν στο ακόντιο, τον δίσκο και τον δρόμο. Στην εσωτερική αυλή της παλέστρας, 3ος αιώνας π.Χ., η οποία περιστοιχιζόταν από στοές, προπονούνταν στα αγωνίσματα της πάλης, του άλματος και της πυγμής, ενώ υπήρχαν και χώροι ανάπαυσης και προετοιμασίας των αθλητών. Οι αθλητές άλυφαν το σώμα τους με λάδι και μετά τους αγώνες το καθάριζαν με τις τλεγγίδες πριν το λουτρό. Το Λεωνιδαίο χτίστηκε μετά την κλασική εποχή για τη φιλοξενία επισήμων επισκεπτών του ιερού. Ήταν το μεγαλύτερο σε έκταση κτίριο. Κατά τη Ρωμαϊκή εποχή απέκτησε μια μεγάλη τεχνητή διακοσμητική λίμνη στο κέντρο της εσωτερικής αυλής. Στο βουλευτήριο βρισκόταν ο βωμός και το άγαλμα του ορκείου Διός, στον οποίο ορκίζονταν οι αθλητές. Κοντά στις νότιες θέρμες χτίστηκε τον 1ο αιώνα μετά Χριστόν η έπαυλη του Νέρονα, για να τον στεγάσει κατά τη διαμονή του στην Ολυμπία, όπου ανακηρύχθηκε Ολυμπιονίκης. Οι καιροί είχαν αλλάξει. Ο πυρήνας, ο ιερός πυρήνας, ας πούμε, της Ολυμπίας, η Άλτης, ονομάζεται έτσι από το άλσος. Η ρίζα δηλαδή της λέξης Άλτης είναι από το άλσος. Και αυτό γιατί ήδη στην αρχαιότητα, μέσα στο ιερό, υπήρχαν πάρα πολλά φυτά, δέντρα, πλατάνια, ιτιές, τα πάντα. Ήταν δηλαδή ένα πανέμορφο άλσος, στο οποίο ερχόταν ο κόσμος εδώ σαν πραγματικά να είναι σε ένα άλσος. Δηλαδή τα ιερά συνδέονταν και με τη φύση. Βέβαια στη συνέχεια, επειδή οι πλημμύρες, πυρκαγιές που πέρασαν από εδώ, αφού πια είχε εγκαταλειφθεί το ιερό, σιγά σιγά ο τόπος άλλαξε. Μετά από δύο πολύ μεγάλες πλημμύρες των δύο ποταμών, του Κλαδαίου και του Αλφιού, καλύφθηκε με λάσπη, αλλά πάρα πολύ λάσπη. Η επίχωση, οι προσχώσεις δηλαδή, φτάσαν γύρω στα 7 μέτρα ύψος. Από εκεί και πέρα πια δεν φαινόταν τίποτα στην Ολυμπία, απολύτως τίποτε, και μάλιστα είναι χαρακτηριστικό ότι κατά τις πρώτες ανασκαφές, φωτογραφίες που υπάρχουν τότε δείχνουν ένα γυμνό κρόνιο, το κρόνιο τελείως γυμνό, ο χώρος έτσι χωρίς κανένα ενδιαφέρον,
Και είναι χαρακτηριστικό ότι τώρα έχουμε πάλι τη φύση όπως ήταν στην αρχαιότητα. Περιττό να πούμε ότι εδώ στην Ολυμπία δούλευαν πάρα πολλοί εργάτες, πολλοί κόσμος, και είναι και πολύ χαρακτηριστικές φωτογραφίες που υπάρχουν αυτής της εποχής, που δείχνει τους εργάτες με τις φουστανέλες, με τις τοπικές φορεσιές, οι οποίοι δούλευαν εδώ στις ανασκαφές. Ολόκληρο το δυτικό τμήμα του γυμνασίου έχει παρασυρθεί από τον Ακλαδαίο ποταμό και δεν φαίνεται πια καθόλου. Πρέπει βέβαια να πούμε ότι το γυμνάσιο δεν έχει αποκαλυφθεί ολόκληρο και ίσως να μας περιμένουν εκπλήξεις όταν οι ανασκαφές συνεχιστούν, γιατί το γυμνάσιο συνεχίζεται προς τα δυτικά. Πρέπει να ξέρουμε ότι είχε μήκος γύρω στα 200 μέτρα και έχει αποκαλυφθεί σχεδόν το 1 τρίτο. Προχωρούσε κάτω από το σύγχρονο δρόμο που υπάρχει τώρα, ακόμη βόρεια. Επομένως υπάρχει ακόμη μια ανοιχτή προοπτική της ανασκαφής του αρχαίου γυμνασίου, που πιστεύω ότι θα δώσει πολλά στοιχεία και πολύ σημαντικά για την Ολυμπία. Περίπου 1 εκατομμύριο άνθρωποι επισκέπτονται κάθε χρόνο τον αρχαιολογικό χώρο της Ολυμπίας και τα μουσεία της.